πώς είδες το σημερινό αγώνα και ποιος είναι ο στόχος σου μέσα στο 2025? Εντάξει, οι συνθήκες εδώ στην Κύπρο είναι απίστευτες. Δηλαδή, πραγματικά περίμενα να έρθω εδώ, γιατί είχα δει ότι θα είναι ο καιρός 25 με 30 βαθμούς και περίμενα πραγματικά να έρθω εδώ για να ρίξω λίγο σε ζέστη. Γιατί φέτος ήμασταν άτυχοι, δεν μας είχε κάνει καλό καιρό. Δεν πήγαμε προετοιμασία γιατί έχουμε πολλά παιδιά στο group και πιο μικρά, οπότε θέλαμε να μείνουμε μαζί τους, να μην τα παραμελήσουμε. Οπότε είχα ρίξει 2 φορές στην Αθήνα γιατί είχε άσχημο καιρό φέτος και έφτιαξε την προηγούμενη εβδομάδα, οπότε έχω να ρίξω μόνο 2 φορές έξω, είναι αλήθεια. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και ελπίζω να συνεχίσει να γίνεται εδώ το κύπελο Ρήψων γιατί είναι απίστευτες συνθήκες και μας αρέσει πάρα πολύ σε όλους τους αθλητές να μας εδώ. Ποιος είναι ο στόχος σου για το 2025? Προφανώς να βρεθώ πάλι στο παγκόσμιο πρωτάθλημα και να διεκδικήσω να βρεθώ στο παγκόσμιο πρωτάθλημα και στο τελικό του παγκόσμιου πρωταθλήματος και να διεκδικήσω εκεί ό,τι καλύτερο μπορώ. Μια χαρά, ευχαριστώ.